Έχω κάτσει και έχω δει σχεδόν όλο το Direct μέχρι στιγμής. Και μένει μόνο ένα τελευταίο παιχνίδι. Ας ελπίσουμε να είναι κάτι με Zelda, Θεούλη μου, ή έστω ένα 3D Mario, ένα από τα δύο. Μιας και έχει περάσει, έχουμε κλείσει ένα χρόνο Switch 2, οπότε περιμένουμε πώς και πώς. Για κάποιο λόγο έχω κακό προαίσθημα, δεν νομίζω να δείξει οτιδήποτε Zelda, πόσο μάλλον Ocarina of Time, αλλά είναι και 40 χρόνια Zelda φέτος, δηλαδή αποκλείται να μην κάνουν κάτι, δεν είναι. Anyway, πάμε να το δούμε. These forest dwellers were called the Kokiri. Kokiri. Each had a fairy companion. Ένας δεν είχε They όμως. lived out their innocent lives in these woods. However, there was one particular boy who did not have a fairy. Ναι ρε μαλάκα. Δεν το πιστεύω αυτό που βλέπω. Δεν είναι μόνο το ότι πλέον ζούμε σε ένα σύμπαν. Ναι. Δεν είναι πλέον ότι ζούμε σε ένα σύμπαν που παίρνουμε το Ocarina of Time. Το περιμέναμε τόσο καιρό. Δεν είναι μόνο αυτό, είναι το ότι αυτό που βλέπω φαίνεται απίστευτο και φαίνεται το art style πραγματικά που θα ήθελα να δω. The Legend of Zelda: Ocarina of Time will be reborn on Nintendo Switch. Reborn! Ναι, ναι. Τι άλλο να πω. More details will be announced in the future. For today, Είναι επίσημο. Sorry, δεν. Πρώτη φορά κάνω τέτοιο setup. Πρώτη φορά θα βλέπω. Θέλω να το ξαναδώ. Αλλά πριν το ξαναδώ, να πω ότι αυτό που φανταζόμουν, δηλαδή κάτι ρεαλιστικό, κάτι που θα είναι στον ρεαλισμό των video games τώρα, το current, και λίγο έτσι κάπως θεατρικό. Και πιστεύω ότι έκανε χτύπησε φλέβα και στα δύο. Και εγώ είδα μόλις λίγα δευτερόλεπτα για τον μικρό Link και υπέροχο intro κιόλας. Το ξαναβλέπω άλλη μία και συνεχίζω με το βίντεο. Το ξαναείδα. Πραγματικά, τι να πω. Ξανασκέφτομαι λίγο το πώς ήμουν ακριβώς λίγο πριν, έτοιμος να ξενερώσω απίστευτα και να περιμένω ένα άκυρο παιχνίδι για τελικό. Και ξεκινάει σιγά σιγά αυτό το mini intro και βλέπω κάστρα και ένα μεγάλο δέντρο και αυτή η φωνή να μιλάει και κατευθείαν, επειδή είχε υπότιτλους, κατευθείαν πήγε το μάτι μου στο Hyrule και βλέπω, κάστρο με δέντρα, Hyrule, ακούω και τη μουσικούλα που την έβαλε απαλά. Και έτσι όπως έδειχνε το εικαστικό εκείνο το χαλί, πολύ όμορφο στο μάτι κιόλας, λέω μην είναι τώρα κανένα remake από ρε παιδί μου, κανένα 2D Game Boy και τέτοιο και μας το πούνε ότι κάτι κάναμε, ξέρω εγώ, ωραία, κλείσαμε 40 χρόνια. Και καθώς αρχίζει και λέει για διάφορες φυλές στο Hyrule και τέτοια και υπήρχε και μία μικρή φυλή που τους λένε Kokiri, έκλεισε. Μιας και το κανάλι το λένε και Kokiri, οπότε ήμουν σε φάση, ναι, αυτό βγάζει απόλυτο νόημα αυτή τη στιγμή που γίνεται. Συγχρονίσει δούλεψε. Και ναι, πραγματικά εγώ δεν ξέρω τι να πρωτοπώ με το συγκεκριμένο announcement, μιας και ναι, μεν το περιμέναμε, το μιλάω τόσους μήνες και στο κανάλι για ότι έρχεται και αυτό το remake, αλλά μιας και είδα το art style και όλο του παιχνιδιού, δηλαδή το ότι είναι μεν ρεαλιστικό όπως βλέπεις, όσο φαίνεται βασικά, sorry, δεν ξέρω ακριβώς πόσο καλά φαίνεται, πρώτη φορά το κάνω αυτό το setup, αλλά η λεπτομέρεια που βλέπω στον χαμηλός κιόλας, η λεπτομέρεια που βλέπω και το πόσο κρίσταλο είναι ρε εσύ και τα textures και αυτά, διότι και το original στο Nintendo 64 παιχνίδι από textures και λοιπά ήταν state of the art. Τώρα φαίνεται λίγο παράξενο, αλλά anyway, έκανε πολλά πράγματα τα οποία μετά τα πήρε όλη η gaming βιομηχανία. Και να βλέπω ότι, από αυτό το λίγο πάλι που βλέπω, ότι χτυπάει και κάνει tick the boxes που πρέπει. Και ο Link μ' αρέσει που είναι έτσι μικρούλης, φίλε, πόση λεπτομέρεια και πόση πρασινίλα. Ναι, το καλύτερο δεν το είπα βέβαια, εκτός το ότι ο τρόπος που ήρθε το intro με το σπαθί να πέφτει απαλά από πίσω, κάτσε να το βάλω. Ξέρεις, είναι ακριβώς αυτό που το αξίζει ρε παιδί μου, φαίνεται να είναι κάτι θεϊκό, μεγάλο, βαρύγδουπο
Και το καλύτερο είναι το 2026, οπότε έρχεται φέτος. Οπότε ελπίζω να έρθει λίγο πριν το GTA 6, δεν ξέρω πότε τι θα γίνει με το συγκεκριμένο παιχνίδι του GTA, αλλά προσωπικά δεν μοιάζει καθόλου. Ναι, έρχεται ο Ocarina of Time, αυτό σημαίνει προετοιμασία χρόνου, χώρου, set του μυαλού μας κλπ. Να ετοιμαστούμε για αυτή την παιχνιδάρα, για μεγάλα sessions, που να κλείσουμε όλα τα υπόλοιπα και απλώς να χωθούμε στον κόσμο του Hyrule. Μιας και τώρα είναι πάρα πολύ αργά, είμαι σίγουρος ότι στο ίντερνετ γίνεται χαμός και εγώ είμαι λίγο καθυστερημένα στη φάση, αλλά τα καλύτερα νέα ήρθανε. Αυτό, το Ocarina of Time. Πήραμε πολύ μικρό κλιπ, ωστόσο, αλλά πήραμε αυτό που πήραμε και ξέρουμε πλέον ότι ζούμε σε έναν κόσμο με το Ocarina of Time να έρχεται επίσημα. Και τεράστια ευκαιρία για ένα μεγάλο, πιο σύγχρονο κοινό να παίξει αυτή την παιχνιδάρα, που για πολλούς λόγους, εντάξει, είχε μείνει σε πιο χρόνο, είχε σε μια χρονοκάψουλα, ρε παιδί μου. Δηλαδή, όποιος ήθελε το έκανε visit για να το παίξει, να είσαι λίγο πιο ψαγμένος μέσα σε αυτά για να το βρεις στο παιχνίδι. Τώρα, να γίνει και ο ντόρος, ειδικά πριν την ταινία που θα παίξει του χρόνου, πιστεύω ότι είναι το best case scenario.